Είμαστε εδώ σήμερα για να ακούσουμε τα ιδιωτικά κταίω, τα οποία επιτελούν ένα πολύ σημαντικό, σπουδαίο ρόλο για την οδική ασφάλεια στη χώρα μας. Ακούσαμε προβλήματα τα οποία βρίσκονται σε κρεμότητα αρκετό καιρό. Το Υπουργείο, με πρωτοβουλία του αρμόδιου Υπουργού, του κ. Κυρανάκη, τον επόμενο μήνα φέρνει στην Ελληνική Βουλή ένα νομοσχέδιο το οποίο λύνει αρκετά από τα προβλήματα. Προχωράμε ανταποκρινόμενοι στα αιτήματα του κλάδου σε διασταυρωτικούς ελέγχους, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά οχήματα εκεί έξω που κυκλοφορούν χωρίς να έχουν συμμορφωθεί με την υποχρέωση του τεχνικού ελέγχου. Αυτή η διαδικασία θα τρέξει μέχρι το τέλος του 2025 και όλοι όσοι δεν συμμορφώνονται θα λάβουν ειδοποιητήρια συμμόρφωσης, αλλιώς θα αντιμετωπίσουν κυρώσεις, και ταυτόχρονα μέσω της ψηφιοποίησης προχωρούμε ένα βήμα παραπέρα στο να τρέξουμε διασταυρωτικούς ελέγχους και για τα αποτελέσματα των τεχνικών ελέγχων που μας στέλνουν κάθε μέρα με αυτοματοποιημένο τρόπο τα κταίω σε όλη την Ελλάδα, προκειμένου να ενισχύσουμε την διαφάνεια και ακόμη περισσότερο το κύρος του κλάδου. Τεχνικός τρόπος αυτός για να αντιμετωπιστεί το χρόνιο πρόβλημα στην παλαιότητα των οχημάτων, γιατί σε αυτό η χώρα μας ήταν σε χαμηλές θέσεις. Ήταν σε χαμηλές θέσεις. Τα τελευταία χρόνια βεβαίως βλέπουμε μια ενίσχυση και στην ηλεκτροκίνηση μέσα από προγράμματα που έχουν βγει και από το Υπουργείο Μεταφορών. Βλέπουμε αύξηση στις ταξινομήσεις, ωστόσο σε σχέση με το μέσο ευρωπαϊκό μέσο όρο είμαστε σε παλαιότητα του στόλου ακόμη πίσω. Δεν μπορούμε να κλείσουμε τα μάτια μας σε αυτό το πρόβλημα και με πολιτικές που θα πάρουμε στο Υπουργείο Μεταφορών. Τεχνική έλεγχη σε όλα τα οχήματα, γιατί όπως ανέφερα και στο χαιρετισμό μου, το να συμμορφώνεται ένα όχημα και να περνάμε την τυχεία τεχνικούς ελέγχους δεν είναι απλώς μια διοικητική διαδικασία, είναι ζήτημα της ασφάλειας που σώζει ζωές. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ.